Γεια σας, είμαστε η δημοσιογραφική ομάδα του Μουσικού Σχολείου Αλεξανδρούπολης και βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στην πίσω αυλή του σχολείου. Το πρώτο βίντεο για το περιοδικό μας «Το κλείδι του Σολ» του 2024 είναι αφιερωμένο στους Rebet Kismet. Η Rebet Kismet είναι το συγκρότημα της πόλης μας που έχει δηλώσει συμμετοχή στο φεστιβάλ School Wave. Είμαστε εδώ με τα παιδιά, με τους Rebet Kismet και θα θέλαμε να μάθουμε λίγα πράγματα για αυτούς. Αρχικά, πώς ξεκίνησε η ιδέα του συγκροτήματός σας? Κοιτάξτε, αρχικά εμείς ασχολούμαστε πολλά χρόνια με τη μουσική και αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε αυτό το σχήμα ώστε να προωθήσουμε και στον κόσμο αυτό το είδος μουσικής στο ρεμπέτικο. Και πώς προέκυψε η ιδέα της συμμετοχής σας στο φεστιβάλ? Χρόνια τώρα όλοι παρακολουθούμε το φεστιβάλ και μας αρέσει πάρα πολύ. Μιας όμως τώρα που συναντηθήκαμε όλοι μαζί, θεωρήσαμε ότι είναι μια πολύ καλή στιγμή και ευκαιρία να δείξουμε στον κόσμο τι έχουμε κάνει και να παρουσιάσουμε το ρεμπέτικο τραγούδι. Ποιο τραγούδι συμμετάσχετε στο φεστιβάλ? Τα τραγούδια που διαλέξαμε να συμμετάσχουμε στο συγκεκριμένο φεστιβάλ είναι το «Μάλιστα κύριε» του Γιώργου Ζαμπέτα και το «Αραπίνα μου σκερτσόζα» της Ρόζας Εσκενάζη. Και με ποια κριτήρια τα επιλέξετε τα τραγούδια? Ο λόγος που τα επιλέξαμε ήταν επειδή θεωρήσαμε ότι ήταν μια πρωτότυπη ιδέα και οι διασκευές μας γεφυρώνουν το παρελθόν με το παρόν. Ελπίζουμε όλοι πραγματικά να αρέσουν τα τραγούδια μας σε όλους και να περάσουμε μέχρι και τον τελικό. Η φωτιά είναι λαμπρά κι η θάλασσα μου τα κάνε τα σοφικά μου